Ο διαιτητής και βγαίνει τώρα ο Μαντούκα με τον Τζεμπούρ σε προϋποθέσεις αντεπίθεση για την γυρίζει την μπάλα ο Τζεμπούρ. Ο Σκόκο 1-0. Η ΑΕΚ ανοίγει το... Με αυτό εδώ το γκολ βάζει φωτιά στο παιχνίδι. Ακούμε τον Μανώλη Βαγιατζάκη ενώ βλέπουμε ξανά εδώ με τον Μαϊστόροβιτς. Βγαίνει η μπάλα έξω στον Κατσουράνη, η μπάλα πάνω στον Μαϊστόροβιτς. Σαλπικίδης, ομηρικές μάχες, Κατσουράνη στα σώματα. Επιμένει ο Παναθηναϊκός με Σαριέγκη, γίνεται η μάχη στο τερέν του Ολυμπιακού Σταδίου. Και νεύρα τώρα με Σαριέγκη και Μαϊστόροβιτς. Τον Καραγκούνη στην μπάλα. Τελείω ο Καραγκούνης. Η κεφαλιά 1-1. Σοφάρισε Ψαλπικίδη στο 27. Το φάουλ από τον Καραγκούνη. Ψαλπικίδης μόνος στον αέρα. Δεν ακολούθησε κανείς στη φάση. Ο Γιάχιτς ήταν ο πιο κοντινός παίκτης. Αν μπορώ να δω από αυτό το πλάνο. Καράμπελας κοντά. Τον Αραμπατζή ξανά εδώ. Όλη η φάση. Καράμπελας καλύπτει του Ψαλπικίδη. Εδώ Στόροβιτς να καλύψει. Μπαίνει ως στην περιοχή, ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό. Το αριστερό χέρι του. Συνήθως είναι αρκετά κορένο Παναθηναϊκό εκτελεσμένα. Νέα σέντρα. Ο Καντέ την κεφαλιά κοντά στην αιστεία του Αραμπατζή. Μπροστά του και τον Καράμπελα να τον καταδιώκει. Ο Ψαλπικίδης μπαίνει, κάνει και το σούτ. Το κάρι. Καράμπελα θέλει να τον αποφύγει, κάνει και ένα σούτ. Κόντρα ριμπάλα. Δύσκολα ο Αραμπατζής. Ο Αραούχο διώχνει. Και στη συνέχεια ο Μπλάνκ. Από το γύρισμα του Σαλπικίδη. Παλακόντρα στον Καράμπελα. Κοιτάξτε, πήρε μια παράξενη τροχιά και πριν περάσει τη γραμμή. Ο Σαλπικίδης με τον Καράμπελα μπροστά του. Πήρε το διαδρομό χαμηλά. Η σέντρα, ο Μαϊστόροβιτς κόρνερ. Ο Σπυρόπουλος τον κρατάει. Ο Τζεμπούρ παίρνει. Αφήνει πίσω στον Μπλάνκο που έρχεται με δύναμη. Κάνει ένα σούτ. Μπαλα βγαίνει στο Τζεμπούρ. Γυρίζει το σούτ. Ο Τζόρβας παραχωρεί κόρνερ. Στο 87 η ευκαιρία της ΑΕΚ.